Το να τρώω έξω μόνος μου είναι σαν να έχω ένα ραντεβού με τον εαυτό μου. Οριακά δεν προκύπτει καν σαν επιθυμία, προκύπτει περισσότερο σαν ανάγκη. Είναι ο χρόνος που χρειάζομαι για έναν αναστοχασμό, αλλά πέρα από τις σκέψεις, κυρίως για να νιώσω τι μπορεί να γεννιέται μέσα μου σαν συναίσθημα, να το επεξεργαστώ, να το αφήσω να υπάρξει και να κάνω και βέβαια και την παρατήρηση. Την παρατήρηση μέσα και την παρατήρηση έξω που χρειάζομαι. Και με έναν τρόπο πάντα βοηθάει αυτό που κάνω τελικά και στη ζωή μου. Είτε αυτό είναι η γραφή, είτε είναι η διδασκαλία, είτε είναι οτιδήποτε άλλο. Στην Ελλάδα ή ίσως θα έλεγα και κάπως στη Μεσόγειο υπάρχει ακόμα μια αίσθηση στίγματος με την έννοια ότι επειδή ακριβώς η διαδικασία του φαγητού είναι κάτι πολύ βαθιά κοινωνικό και οικογενειακό ευρύτερα κτλ. Περιμένει κανείς ότι πάντα θα χρειάζεται ή θα επιβάλλεται μια συντροφιά την ώρα που τρως, πίνεις ένα ποτό κτλ. Προφανώς και είναι πανέμορφο αυτό και θαυμάσιο σε αυτά τα επίπεδα, αλλά από την άλλη χάνεται και όλη αυτή η σημασία του να μπορώ να συνομιλήσω έστω και κάποιες στιγμές με τον ίδιο μου τον εαυτό και να υπάρξω σε αυτό στην εξωζωή, στην κοινωνική ζωή. Στο εξωτερικό αυτό είναι πολύ πιο συχνό και ειδικά στο βορρά και πολύ πιο αποδεκτό. Νομίζω όμως ότι ειδικά στα αστικά κέντρα αυτό έχει αρχίσει να αλλάζει κάπως και ειδικά για τις νεότερες γενιές. Και όχι με έναν τρόπο παθογένειας, γιατί πρέπει να το πούμε και αυτό, μια στροφής πίσω σε μια έντονη μοναξιά ή αντικοινωνική διάσταση, αλλά ακριβώς για να μπορούμε να είμαστε με έναν πιο υγιή τρόπο κοινωνικοί και σχεσιακοί, πρέπει να μπορούμε να υπάρχουμε και μόνοι. Να έχουμε και μία ως ένα βαθμό αυτοτέλεια του εαυτού, ώστε μετά να είμαστε και πολύ πιο ουσιαστικά σχεσιακοί και κοινωνικοί και ναι. Έχει πολύ ενδιαφέρον καταρχήν και καταρχάς η διαφοροποίηση μεταξύ μοναξιάς και μοναχικότητας. Αυτό που λέγαμε μέχρι στιγμής βασίζεται περισσότερο στη μοναχικότητα, μια συνειδητή μοναχικότητα η οποία με έναν τρόπο οδηγεί προς τον άλλον. Δηλαδή αυτή η μοναχικότητα είναι ένα απαραίτητο εργαλείο το οποίο πρέπει να αναπτύσσουμε για να προσεγγίζουμε τελικά την εταιρότητα πάντα, τον όποιον άλλον. Είτε ως πρόσωπο, είτε ως διάσταση, είτε ως κοινότητα και συλλογικότητα. Μέσα στην παράδοση που βλέπουμε, ας πούμε τώρα για τον δυτικό κόσμο περισσότερο, ας πούμε αυτό που ονομάζουμε κάπως φιλελεύθερες δημοκρατικές κοινωνίες, ας πούμε της Δύσης, υπάρχει μια πολύ στοχευμένη μέσα στον 20ο αιώνα διάσταση ατομικισμού, πολλές φορές υπερατομικισμού, έννοιες με τις οποίες ασχολούμαι και εγώ, όπως η αυθεντικότητα, η αυτονομία. Παραγνωρίστηκαν ή παρεξηγήθηκαν ως υπερβολικά ατομικιστικές, οπότε όλα έχουν να κάνουν με το εγώ, τον εαυτό και με μια προσέγγιση, ας πούμε, υπερατομικιστική και στην ουσία εξατομικευμένη με έναν τρόπο. Άρα, οτιδήποτε έχει να κάνει μετά με μια προσέγγιση προς μια μοναχικότητα, η οποία όμως μπορεί να σε κάνει να ενωθείς πιο ουσιοδός, όπως είπαμε πριν, με την εταιρότητα, καταλήγει να θεωρείται μια στροφή μόνο προς το εγώ και μια αίσθηση εξατομίκευσης πολύ ιδιαίτερη, δηλαδή με την έννοια με μια εστίαση ξανά στη μοναξιά. Μια μεγάλη κοινωνική παθογένεια της συγχρονίας μας και λόγω της ψηφιακότητας και της τεχνητής νοημοσύνης και όλης αυτής της σύνδεσης της γενιάς, κυρίως με τη μηχανή και όχι με τους άλλους μέσω της μηχανής, γιατί η μηχανή δεν είναι κάτι κακό, ούτε ο αλγόριθμος είναι κάτι κακό. Το θέμα είναι πώς αυτό το εργαλειοποιούμε για να πετύχουμε αυτό που θέλουμε εμείς να κάνουμε στη ζωή μας και το τι θέλουμε να γίνουμε και όχι να μην γίνουμε αυτό που θέλει αυτό να μας κάνει ή αυτοί που βρίσκονται πίσω από αυτό τέλος πάντων να μας κάνουν. Και εκεί πέρα βλέπουμε ότι τα συστήματα έτσι όπως οικοδομήθηκαν, κυρίως οικονομικά αλλά και κοινωνικά, έχουν μια κατεύθυνση πολύ ισχυρή προς τη μοναξιά, η οποία μετά οριακά μας, θα έλεγα, ακροτηριάζει ψυχικά και συναισθηματικά. Και γι' αυτό το φοβόμαστε. Και γι' αυτό δεν μπορούμε να αντιμετωπίσουμε καν την ιδέα του θανάτου. Δηλαδή, η μοναξιά τι είναι? Είναι μια απόλυτη κρίση πανικού σε σχέση με το τι είμαστε είναι καθοδόν προς το θάνατο. Αυτό το βλέπεις πολύ έντονα στις προτεσταντικές κοινωνίες. Το βλέπεις λιγότερο στην παράδοση ίσως της Ορθοδοξίας μέσα στο χριστιανισμό. Εννοώ τα κείμενα, όταν διαβάσει κανείς τα κείμενα, όταν διαβάσει την επιστολή προς Κορινθίους, την πρώτη του Απόστολου Παύλου. Υπάρχει μεγαλύτερος ύμνος για την αγάπη, για την κοινότητα ή για τη σχέση με τον άλλον. Όχι για την Εκκλησία και για όλα τα υπόλοιπα που υπάρχουν. Οπότε στην ουσία
είναι πολύ βαθιά πολιτικό το ζήτημα προσέγγισης του τι σημαίνει μοναξιά και ποια είναι η συσχέτιση με τη μοναχικότητα και το πώς εμείς πανικοβαλόμαστε, έχουμε μάθει να πανικοβαλόμαστε στην έννοια του να είμαστε μόνοι στη σιωπή, ενώ παράλληλα έχουμε μάθει να κάνουμε τα πάντα από τον εαυτό μας και για τον εαυτό μας. Η άλλη πλευρά σε αυτό είναι να μπορείς να λειτουργείς μέσα στο πλαίσιο της μοναχικότητάς σου, να ακούς και να φανερώνεις τα συναισθήματα και τις σκέψεις και τους στοχασμούς σου και μέσα από εκεί πάντα η στόχευσή σου είναι να συναντάς τον άλλον, να συναντάς την εταιρότητα. Και αυτό είναι ο πιο δύσκολος δρόμος, αλλά όπως έχουμε πει και όπως έλεγε και ο Κίρκερκορ, δεν είναι ο δρόμος που είναι δύσκολος, αλλά είναι το δύσκολο που είναι δρόμος και μέσα από αυτή την συσχεσιακή διάσταση της αυθεντικότητας, τη σχεσιακή διάσταση της αυτονομίας, τη σχεσιακή διάσταση της ελευθερίας, μπορείς τελικά να πραγματώσεις αυτές τις έννοιες και αυτό περνάει μέσα από το κυρίαρχα πρώτα να είσαι καλά με εσένα και να μπορείς να υπάρξεις με εσένα στη σιωπή. Μοναξιά είναι πάντα μία αίσθηση απώλειας, απουσίας, στέρησης. Ενώ η μοναχικότητα έχει μία διάσταση παρουσίας της εσωτερικότητας, η οποία πάντα έχει και μία σύνδεση και μία απεύθυνση προς την ιτερότητα. Άρα, στο ένα νιώθουμε όλο αυτό που λείπει, όλο αυτό που δεν υπάρχει και αυτό μας προκαλεί βέβαια και μια τόσο έντονη υπαρξιακή διάσταση πανικού οριακά. Είναι αυτό που λέγαμε πριν, συνειδητοποιούμε ότι δεν μπορούμε να σταθούμε στο μη είναι, άρα ακόμα και μια σύνδεση με την κρίση θανάτου, ενώ στη μοναχικότητα είναι μια γιορτή της ζωής και της ύπαρξης. Εκείνη τη στιγμή βιώνεις πραγματικά αυτό που είσαι και φαντάζεσαι αυτό που θα ήθελες να γίνεις. Το ένα είναι μια άρνηση, το άλλο είναι μια κατάφαση. Σε μια κοινωνία λοιπόν που φοβάται και τρέμει το μόνο, τη μοναξιά ή τη διάσταση, τελικά όλοι την επιζητούν ώστε να προασπίσουν και να κρύψουν τα ψεγάδια τους και να φανερώσουν μόνο επικοινωνιακά, εικονικά, μια τελειότερη εκδοχή του εαυτού τους. Όλο αυτό βαθαίνει σε κάτι πολύ βαθιά εγωτιστικό, σε κάτι βαθιά ναρκισσιστικό. Όπως ξέρουμε, ο ναρκισσισμός πάντα είναι η άλλη πλευρά του νομίσματος των ασφαλιών. Άρα βλέπουμε νέες εντάσεις τύπων ψυχοπαθογενειών, δηλαδή μια διαφορετική αντιμετώπιση και του ανίκειου. Όχι το ανίκειο, όπως έλεγε ο Φρόιντ, από τα καλά του το κείμενο, γιατί έχει γράψει και καλά και σε κάποια από τα εξαιρετικά. Στο ανίκειο μας λέει ότι τελικά το ανίκειο είναι αυτό που εμείς βλέπουμε κάτι πολύ ουσιωδώς οικείο, απλώς δεν μπορούμε και δεν τολμούμε να το αναγνωρίσουμε εκείνη τη στιγμή και γι' αυτό μας ελκύει τόσο πολύ. Αυτή τη στιγμή έχουμε και ριζικές ανοικιότητες και πολλές φορές φτάνουμε αυτό το οποίο εμείς επικοινωνούμε ως αυτό να είναι μια ριζική ανοικιότητα σε εμάς και αυτό μετά να προκαλεί μια τρομερή απόσταση ή αδυνατότητα του να μπορούμε να υπάρξουμε ως κοινωνικά όντα μέσα στην ίδια την κοινωνία και άρα βλέπουμε από τις οικονομικές κρίσεις μέχρι τις περιβαλλοντικές κρίσεις να έχουμε μια πολύ ισχυρή πηγή και σε αυτό, μακριά από οποιαδήποτε αίσθηση της κοινότητας. Σκεφτόμουν αυτό το διαχωρισμό ανάμεσα στη μοναξιά και στη μοναχικότητα και στο πώς μέσα στο πεδίο της μοναχικότητας έχουν δημιουργηθεί πάρα πολλά σημαντικά έργα, όπως οι αναφορές που θέσαμε πριν, ο Χάιντεκερ, ο Βίτγκενστάιν, πολλοί ακόμα στοχαστές που μπορούμε να αναφέρουμε, αλλά και λογοτέχνες που ένιωσαν αυτή την ανάγκη της μοναχικότητας και του αναχωρητισμού να δημιουργήσουν είτε βαθιά μέσα στην δράση της ζωής, είτε βαθιά μακριά από τη δράση της ζωής, αλλά πάντα σε ένα πεδίο με τον εαυτό τους, πάντα και σε μια αναμέτρηση βέβαια με όλο αυτό το παρελθόν στοχασμό που υπάρχει. Και όμως τη διάσταση ανθρώπων που γράψανε για τη μοναξιά πολύ έντονα, επειδή είχαν αυτή την ανάγκη, αυτό το τραύμα και τη διάσταση τότε. Σκέφτομαι, ας πούμε, ο Hemingway έχει προς το τέλος της ζωής του και μάλιστα ήταν και από τα πιο αυτοβιογραφικά του έργα αυτά, το Μία κινητή γιορτή. Έχει πολύ ενδιαφέρον, δεν είναι από τα πιο γνωστά του, αλλά έχει πολύ ενδιαφέρον να το διαβάσει κανείς, γιατί ακριβώς εκείνο πραγματεύεται μια ζωή, κάνει αναφορά στη νιώτη του στο Παρίσι, περνάνε μέσα από αυτό στο βιβλίο ο Πάουντ, η Στάιν, ο Τζόις, όλη αυτή η τρομερή, ας πούμε, φουρνιά λογοτεχνών και δημιουργών και ζωγράφων που υπήρχε τότε στο Παρίσι, αλλά στην ουσία
καταλαβαίνει κανείς ότι ο ψυχισμός του και η ζωή του εκείνη είναι βαθιά μοναξιά, όχι μοναχικότητα. Μέσα όμως σε ένα ονειρικό τοπίο που όλοι με έναν τρόπο θα θέλαμε κάπως να ζήσουμε κτλ. Και έχει ενδιαφέρον αυτό γιατί υπήρχε ένα ενδιάμεσο πεδίο ανάμεσα στη μοναχικότητα και στη μοναξιά. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι ο Μποντλέρ, είτε όταν θα γράψει το Μεθύστε, το περίφημο ποίημα του, ας πούμε, που όμως αναφέρει το «κάνε ό,τι μπορείς να κάνεις αρκεί για να μένεις εσύ και ο εαυτός σου αντιμέτωπος», ακόμα και αν αυτό που θα κάνεις θα είναι θαυμάσια, αλλά το πώς μιλάει για τη λέξη μοναξιά, πώς τη χρησιμοποιεί την έννοια της μοναξιάς μέσα στο ποίημα, ή μετά ένα άλλο ποίημα, όχι τόσο γνωστό του, αλλά επίσης θαυμάσιο που σκεφτόμουν, που έχει να κάνει αμιγώς με την έννοια της μοναχικότητας. Τα θαυμάσια σύννεφα. Εκεί που περιγράφει αυτή τη σκηνή ότι αυτό που προτιμάει πιο πολύ απ' όλα είναι να ξαπλώσει ανάσχελα και απλώς να χαζεύει τα θαυμάσια σύννεφα που περνούν κτλ. Ως μια αίσθηση παραδεισιακή κτλ. Μια πολύ όμορφη δημιουργική στιγμή με την ύπαρξή του, αλλά παράλληλα όχι αυτοναφορικά και ναρκισσιστικά, αλλά και προς την εξωτερικότητα. Μέσα στη σύγχρονη ποίηση, αυτό που ονομάστηκε ποίηση του ιδιωτικού οράματος, δηλαδή νομίζω ως μεταξέλιξη ενός οικονομικού φιλελευθερισμού, όχι πολιτικού ουσιώδους φιλελευθερισμού, αλλά ενός κοινικού καπιταλισμού, δηλαδή μιας επιστροφής σε μια υπερεξατομίκευση στο κλειστό δωμάτιο που γράφουμε μόνο για ένα εγώ, κάπως συνειδητά, τουλάχιστον μέσα από τους τίτλους και των δικών μου έργων, ας πούμε, των ποιητικών, αν σκέφτει κανείς, σύντομα θα καίγονται και θα φωτίζουν τα μάτια σου. Ανάμεσα σε όσα πέφτει η σκιά, ακόμα βαφτιζόμαστε. Και βέβαια με το φιλοσοφικό έργο που έχει να κάνει με την αυθεντικότητα και την αυτονομία, τη συναυθεντικότητα και την ίσο αυτονομία και τέτοιες έννοιες, η αίσθηση μέσα από τη μοναχικότητα προς την απεύθυνση στην εταιρότητα, στους άλλους. Και το πώς αυτό μπορεί να είναι ένα στοίχημα μακριά από τη μοναξιά, με ένα ισχυρό μέτωπο απέναντι στη μοναξιά και με μια ουσιαστική διάσταση της τροφικότητας, που όμως έχει περάσει από μια πρώτη μοναχικότητα για να γίνει ακριβώς πιο ουσιώδης και πιο βαθιά νοηματοδοτημένη, άρα να μπορέσει να βάλει και στοχοθεσίες και τελικά να μας οδηγήσει και εκεί, αν θέλετε, και κοινωνικοπολιτικά, ας πούμε, αλλά και αισθητικοπολιτισμικά, που θα θέλαμε να φτάσουμε, ειδικά σε μια εποχή που το χρειαζόμαστε πάρα πολύ, γιατί χρειαζόμαστε νέα προτάγματα.